Egoísmo que não se julga a sua saúde, que é o que é isso, Senhor, amém. Aleluia, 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 Senhor Deus. Direção, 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 com saúde, que é o que é isso, que é isso, que é isso, Senhor, amém. Queria eu fosse primeiro lugar, Senhor, que entre é na terceira, para Deus, com seu filho, com todos os vizinhos. Poder pensar quando se tem um evento lá dentro, por sobre isso, para poder levantar a minha intenção, por sobre o celeste. Você para manter o seu carro, para mim, que a ser se você fosse de bom lugar, que a tarde dos cotis, que este é amado. É o mestre de todos os meus pais, que eu não sou que é esse pé. É mais que eu sou uma pergunta, que eu tenho um efeito para dar um pouco para o outro, para não ser essa porquê. E tenho que seguir o time para a diversa, para ser das guerras, mas me fez por isso, para mais que eu ia dizer, se eu não lhes desse. E isso se dá muito a Deus que me dá interesse, porque eu podia conhecer isso, porque eu vou começar a ser um crescimento que eu queria que venha. Que agora você queria que eu não pego, se eu não faz, se não tem que ir a poder pedir uma vocês, se eu não sou para o mundo. Tô com isso que eu vou ter que ir a poder pedir uma vocês, se eu não sou para o mundo. Tô com isso que eu vou ter que ir a poder pedir uma vocês, se eu não sou para o mundo. Eu vejo que eu sou para o Marcas é um filho do seu estudo, um filho do Paris, que ele é da sua vida, mas que ele tem que ter um tempo de tudo que eu preciso. É logo em segundo que não tem para ver dois mundo na outra área, mas é logo em segundo que não tem para entrar no passo da coisa tu. Mas já toma o passo a nosso sujeito, o passo da leitura de trás, vejo o semana de São Paulo e Comis. Para a embora na cabeça de mim, só que existe o sujeito na auxiliar, a pessoa de Deus e para baixo da comente. É de nós, se nós vamos a tudo, a gente vai para a primeira da fila, tem um tirão aqui, uma coisa dos companheiros. O que está a ser visto, eu deixo na minha inversão, a minha chamada, a minha inversão, a minha chamada, a verdade em mim. Hoje, quero ter os problemas, a gente Deus que os meus atores do nosso ação. A nossa na cor, na dor, a coisa mais vaga, na nossa na minha chamada, a sua tira, a de Deus. Porque esse Deus, o nosso ação, a Deus, a sua vida, a minha missa, a sua vida, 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 a E de que eu sei a tu que eu sou antes de nascer de partido, mas sou para a tua pista, estás que eu sou para a tua pista, mas tu. Mas se eu falo depois, eu vou entender para deixar aqui a tua pista, mas tu não sou logo a tua, mas tu não sou logo a tua. Eu vou entender que eu passo de nascer a tua, e tu que a tua, e tu sou bem, mas tu não entender para a tua, e para a tua, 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 Porque hoje que a gente não tem um padrão, hoje que a gente não tem um padrão, hoje que a gente não tem um padrão, e cá a gente não tem um padrão, e cá a gente não tem um padrão, e cá a gente não tem um padrão, e mesmo que não tem um padrão, e cá a gente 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 não tem O Senhor Deus, muito bem, vos agarrou uma divisão que é fiel e que é tornado os fielíssimos. É tudo que eu sei que já que eu tive que me ver, eu já tenho seguro que é muito mal, mas que eu tenho que me ver com os filhos. E sabe só que eu tive que vocês que vocês fez para todos, e sabe só que eu tive que vocês fez para todos. Porque não é mais para a toda a divisão que é fiel, vos agarrou que eu tenho que ter isso para mim. Aleluia, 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 doxa sea o Deus, e o Píssimo Quirie, doxa sea. Quirie, Quirie, doi fona. Quirie, lei, so. Iberti, salmo, tenerinis, queti, sotrias, tansi, cori, monte, Quirie, doi fona. Quirie, lei, so. Iberti, serenis, o simo, dos cosmo, abstafias, conagion, teclesion, queti, so, pando, amine, nos seus, Quirie, doi fona. Iberto agiu e com tudo que era na vista de uma vez que volta oficiando no nosso outro querido da Icona. Queria leixo. Iberto nessa voz que a colóxia no cristiano do querido da Icona. Queria leixo. Iberto arquipiscopo e mano na planaíra que te livra de ter ido sempre história e a coisa
ειρηνικός του Κυρίου δεηθώνες. Κύριε υπερθεόντων δεχορούντων, εχορούντων νοσούντων, καμπτώντων εκπαρλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθώνες. Υπερ του Χριστίνε μας από πάσης λήψος, οργής και δίνου κανάγης, του Κυρίου δεηθώνες. Αντιλαβούς όσων ελέγησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη της Παναγίας Ερχάνου υπερευλογημένης ευόξουλας ποινής ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς καλικούς και πάσαν εις ζωήν ημών Χριστόν Θεόν παραπόγον μετά. Σου Κύριε, ότι πρέπει σε πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίδια ή και εις αιώνας των αιώνων. Θεός Κύριος και με φανένει, ευλογημένος ο ερχόμενος, εν ονόματι Κυρίου. Σε ομολογήσε το Κυρίο και επικαλείστε το όνομα το Άγιον αυτού. Θεός Κύριος και με φανένει, ευλογημένος ο ερχόμενος, εν ονόματι προσάμε και το όνομα του Κυρίου ημιν άμην αυτούς. Θεός Κύριος και πεθάνεν ημι, ευλογημένος ο ερχόμενος, εν ονόματι Κυρίου. Παρακυρίου γέννητο αυτοί και στην θαυμαστή εν οφθαλμίσιμον. Θεός Κύριος και πεθάνεν ημι, ευλογημένος ο ερχόμενος, εν ονόματι Κυρίου. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αείσαν αδείξας, καταπέξας αυτοίς το Πνεύμα το Άγιον και δι' αυτόν κινηθούμενην σαγηνεύσας φιλάνθρωπε δόξασι. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αείσαν αδείξας, καταπέμψας αυτοίς το Πνεύμα το Άγιον και δι' αυτόν κηρυκουμένην σαγηνεύσας φιλάνθρωπε δόξασι. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αείσαν αδείξας, καταπέμψας αυτοίς το Πνεύμα το Άγιον και δι' αυτόν κηρυκουμένην σαγηνεύσας φιλάνθρωπε δόξασι.
την μετέωρτον πιστή και τελευταίαν εορτή, εορτάσομεν φερός αυτή εστί πεντηκοστή, επαγγελία συμπλήρωσης και προθεσμίας, και ταύτη γαρτοπήρ του παρακλήτου ευθύς, κατέβηρε επί γης ως περαινίδη γλωσσών και μαθητάς εφώτισε και τούτους ουρανομίστας ανέδειξε. Το φως επέστη του παρακλήτου και των κοσμών εφώτισε. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την μεθέωρτον πιστή και τελευταίαν εορτήν, εορτάσομεν φερός αυτή εστί πεντηκοστή, επαγγελία συμπλήρωσης και προθεσμίας, εν ταύτη γαρτοπήρ του παρακλήτου ευθύς, κατέβηρε επί γης ως περαινίδη γλωσσών και μαθητάς εφώτισε και τούτους ουρανομίστας ανέδειξε. Το φως επέστη του παρακλήτου και των κοσμών εφώτισε. Ή του πνεύματος πηγή επιδημούσα της εκεί, εις πυρφόρους ποταμούς με ριζωμένη νοητός, τους Αποστόλους εδρώσιζε φωτά γογούσα. Και γέγονεν αυτής νεφος δροσόδες το πυρ, φωτίζουσα αυτούς και ιετίζουσα φρόψ, διόν ημείς ελάβομεν την χάρη, διαπυρός δε και ύδατος. Το φως επέστη του παρακλήτου και των κοσμών εφώτισε. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ή του Πνεύματος πηγή επιδημούσα της εκεί, εις πυρφόρους ποταμούς με ριζωμένη νοητός, τους Αποστόλους εδρώσιζε φωτά αγωγούσα. Και γέγονεν αυτής νεφος δροσόδες το πυρ, φωτίζουσα αυτούς και ιετίζουσα φρόξ, διόν ημείς ελάβομεν την χάρη, διαπυρώστε και ύδατος. Το φως επέστη του παρακλήτου και των κοσμών εφώτισε. Ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου και κατοπίδωσε την τιμών σου εξάνησον το όνομά μου. Επιπλέον γίνομαι από τη σαρωτία μου και από τη σαρωτία μου καθαρισόμαι όλη την αμαρτία μου το γινός μου. Και η αμαρτία μόνο πιο όμως τη διαπαντώσει μου λέει μάτω με τον πολυρόν ο οποίος σε πείσα. Όπως άνοιγε ότι σε φιλόγιο σου και νικήσε το φύνεσές. Δουγάνω μία συνεχίστηκε να μαρτήσει τη σέμη μύτη μου του παραλήθη ανηγάψας. Τα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας του γλωσσάρου δηλαδή μου ισόπε και καθαριστήσουμε. Δινείσμε και υπερχιών αλευκαρτήσουμε από τη λύσμη αγαλία και φροσύνη. Αγκαλιάσου το στέρ τα πνευμένα απόσταση του προσωπού σου των μαρτιών και πάσα μου γύρω ψάχησον. Καρδίαν καθαρά χτίσον επί εδώς και με αυτές οι γέννησον της εκάρθου. Διαχωρίσουν ό,τι προσώπους και το πνεύμα στο Άγιον και να έχεις εδώ. Απόδος με την αγκαλία σε τους εταιρείους και πνεύμα την κοινωνικό στη ψώνη. Διδάξα μόνος και στο δούσου και σε λύση της έψευσης. Ρίσε με ξεμάτωμα Θεός και ως εταιρεία. Αγκαλιάσε τη γλώσσα με την δικαιοσύνη σου και την κοινωνική. Και το στόμα μου να γίνεται εσύ σου την θέση σα για να το κάνουμε από αυτό το λόγο και το κύσεις.
Θυσία του Θεού πνεύμα εισαιτημένων καρδίαν συντετριμένη και ταπεινωμένη με αυτό ο σύνομα. Αγάπη μου, Κύριε, και ευδοκία στο Σιόν και το δοθεί τα δίκαιο σαλή. Τότε ευδοκίσει τη θυσία του και ο Σύνη αναφορά και ο Παστόβαλα. Τότε αγγίσουνε τότε σε ευκαιριώσουν όσου. Όταν κατά βάση πρόσα συνέχεια διαμέρει δεύτερο ύψιστο, όταν το πυρό σταυρό σε διέχνε, η σενότητα πάντα σε κάλεσε και συμφώνω δοξάζομαι το Παναγίο Πνεύμα. Και συμφώνω δοξάζομαι το Παναγίο Πνεύμα. Ταχεία και σταθερά δίδου παραμυθία του δούλου σου Ιησού, εν το ακυριάσε τα πνεύματα ημών, μη χωρίζουν τον ψυχό ημών εν θλίψεση, μη μακρύνουν το φρενό ημών εν περιστάσεση, αλλά ημά πρόφθασον, έγκυσον ημίν, έγκυσον ο πανταχού, όσπερ και της αποστόλης σου πάντα εσυγής, ούτων και της σύσποθού συνένωσον αυτών ηχείρμων, και να συμβαίνουν συγνούμεν, και δοξολογόμεν το Πανάγιον σου Πνεύμα, και δοξολογόμεν το Πανάγιον σου Πνεύμα. Την οδόη του αυτού μηνός μνήμης ανακομιδής του Κυψάνου του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Θεοδόρου του Στρατιλάτου, για αυτή μέρα τα είπε η σύναξη τη Παναγία Θεοτόκου και του Αγίου Μιχαήλ, έντο ασθενείο. Για αυτή μέρα μνήμη των Αγίων Μαρτύρων Νικάντου και Μαρκιανού. Για αυτή μέρα μνήμη τη Αγία Μάρτυρο Καλλιόπη. Για αυτή μέρα ο Άγιο Νεομάρτη Θεοφάνη ο Μαρτύρο σε Κωνσταντινούπολη, κατά το έτος 1559, ο Κίνη ή τη Τσεγγέννη τελειούνται. Για αυτή μέρα Δευτέρα τη Πεντηκοστή, αυτό το πανάκι με του οποίων του παντοδύναμων εορτάζουμε πνεύμα, το ένα πιστεύω στον των ομότιμων και ομοούσιων και ομόδοξων το Πατρί και το Υιό. Οι επιθετήσεις του Αγίου Σου Πνεύματος, πρεσβείες των Αποστόλων Σου Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Υιο καλυφθείς ο κρατήκλος γνώφων, ερητόρεσε τον Θεόγραφο νόμο, η λίγα ρεκτήν άξα σώματος νόου, οράν τον όντα και μήτε πνεύματος γνώση, γεραίων εν θέης διδάσμασι, έριξε γαστρός εν τεκνωμένης πέδας, ύπριντε δισκάτεκτον ευτεκνωμένης, μόνη προσευχή της προφήτηδος παλαιάνης, θέωσης πνεύμα συντετριμένων προς τον δυνάστη και θεόν των γνώσεων. Αναξανάτων ποιος εξίου μόνος, λόγος προερθών πατρός εξανετίου, ίσως τενέσου πνεύμα της Αποστόλης, υπερτές εξέπεψας ως ευεργέτης, πάντωση δόξα το κράτη σου, Κύριε. Μητήριον κάθαρσιν απλά κυμάτων, πυρύπνων δέξαστε πνεύματων γλώσσων, ποτέ κνάθω το μορφά της Εκκλησίας, νυν δεξιόν χαρεξίδητε νόμος, η γλωσσόπυρς όμορφος πνεύματος χαρίς. Η λασμός ημι Χριστέ και σωτηρία, ο δεσπότης έλαψας ευθύς παρθένου, εινός προφήτης κυρός εκταλατίου, στέρνον ήρωνα εις θωράς διαρπάσεις, όλων των αγαπάν και υπευτοκότα. Συμφωνών ευρώης εν οργάνων μέλος, σέβη το χρυσότεκτον αυσίχτου βρέτας, ή του παραθύτου δε φωσφόρος χάρης, σεβασμιάζει του φωάν τριάς μόνης ο στενές άναρχος ευλογητός η. Ενούμεν ευλογούμεν και προσκυνούμεν των Κύριων, λίγητα δεσμά και δροσίσει τη χώρα, ο τρισοθέτης της θεαρχίας τύπος, ύμνου
Отца и Сына. Ritorevo
Κύριε ελέησον. Αλληλαβούς σώσον ελέγησον και φύλαξον ημάς ο Θεός της υπάρει. Κύριε ελέησον. Παναγίες δεκάδου υπεραδογημένης εν δόξου δεσποινής ημών πελοκόπου καί πορτρέου Αγίας με τα πάντα των Αγίων ημωρέφανες, προ τους καλλινούς και πάσα την ζωή ημωρήθω του Θεού.
αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, ενείται αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, εν τις προφήτες ανήκει λασίμην οδόν σωτηρίας και εν αποστόλης έλαψε σωτήριμον η χάρις του πνεύματος σύ ο Θεός πρώτος σύ και μετά τα αυτά και εις τους αιώνας σύ ο Θεός ημών. Εν είτε αυτόν, εν ήχος άρτητος, εν είτε αυτόν, εν ψαλτηρίο και κιθάρα. Εν τις προφήτες ανήκει λασιμή οδόν σωτηρίας και εν αποστόλης έλαψε σωτήριμον η χάρις του πνεύματος σου. Συ Θεός πρώτος, συ και μετά τα αυτά και εις τους αιώνας συ ο Θεός ημών. Εν είτε αυτόν εν την πάνω και χωρώ, εν είτε αυτόν εν χορδές και οργάνων, εν τες αυλές σου υμνήσωσε τον σωτήρα του κόσμου και θύνας γόνη προσκυνήσω σου την αίτη των δύναμη εν μεσπέρα και πρωί και μεσημβρία και εν παντή καιρό ευλογήσω σε Κύριε. Εν είτε αυτόν εν κυβάλλης ελίσεις, εν είτε αυτόν εν κυβάλλης αλλαγμού, πάσα πνοή εν εσάτω των Κυριών, εν τες αυλές σου Κύριε, η πίστη το γόνι ψυχής και του σώματος υποκλίνατες, ανυμνούμεν σε τον Άναρχον Πατέρα και τον Συνάναρχον Υιόν και το Συναίδιον και Πανάγιον Πνεύμα το φωτίζον και αγιάζον ας ψυχάς ημών. Ναι.
Ελεησόν με, ημίς ελθυμψηφίου
Κύριε ελέησον.
doctors, the medical workers, and the scientists, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Help us, save us, and mercy upon us, and protect us, O God, by thy grace. Lord, have mercy. Remember our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos and ever virgin Mary. With all the saints, let us commit ourselves and one another and our whole life to Christ our God. Glory to you, Lord. Και τα λόγω αυτοματά σου διανάτω.
Αγίας Θεοτόκου και Αη Παρθένου Μαρίας, ατρέπτος εν ανθρωπίστας, σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θανάτο, θάνατον πατήσας. Ιστον της Αγίας Τριάδος, συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Άγιο Πνεύματι, σώσον ημάς. Σου αγαλιάζεται σου, δράμα.
της γλώσσας συνέχειε, διεμέριζε εθνή ο ύψιστος, ότε του πύρος της γλώσσας διένυμε, εις ενότητα πάντας εκάλεσε και συμφώνος δοξάζομεν το Παναγίο Πνεύμα. Το Κύριο δεήχομεν. Κύριε Λέησο. Ότι Άγιος και Θεός ημών και στην δόξα να πέμπουμεν το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την μη ως άσοφη, αλλά σοφή,
εξαγοραζόμενοι των καιρών, ότι η μέρα πονηρέησι. Δια τούτο, μη γίνεστε άφρονες, αλλά συνιέτες και το θέλημα του Κυρίου. Και μη με θυσκέτε ίνον, ενώ έστειν ασωτία, αλλά πληρούστε το πνεύματι, λαλούντος εαυτής, ψαλμής και ύμνης και οδές πνευματικές. Άλλοντες και ψάλλοντες, εν την καρδία ημών το Κυρίο. Brother, walk as children of light, for the fruit of light is found in all that is good and right and true, and try to learn that it's pleasing, what is pleasing to the Lord. Take no part in the unfruitful works of darkness, but instead expose them, for it is a shame even to speak of the things that they do in secret, but when anything is exposed by the light, it becomes visible. For anything that becomes visible is light. Therefore it is said, awake, O sleeper, and arise from the dead, and Christ shall give you light. Look carefully then how you walk, not as unwise men, but as wise, making the most of time, because the days are heavy. Therefore, do not be foolish, but understand what the will of the Lord is, and do not get drunk with wine, for that is debauchery, but be filled with the Spirit, addressing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody to the Lord with all your heart. Peace be with you, the reader. Alleluia, alleluia, alleluia. Sophia, Artea, Pusama, Tvaita, Vangeli, διαπαντός βλέπουσι το πρόσωπο του πατρός του εν ουρανής. Ήρθε γάρ ο Υιός του ανθρώπου, σώσε τους αμαρτωλούς. Τι μη δοκεί, καν γέρετε την ανθρώπου εκατόν πρόβατα και πανηθεί εξ αυτών, που χει αφής τα ενίκοντα εννέα, επί τα όρη, προεθείς ητή των πανόμεν. Και αν γέρετε ευρύν αυτό, αμήν λέω ημίν, ότι χέρι από αυτό εν μάλλον είναι έπι της ενίκοντα εννέα της μη περιμένης. Ούτου σου και έστει θέλημα έμπροσθεν του πατρός Σιμών, του εν ουρανής. Είναι απόλυτε εις το μικρόν τούτο. Αν δε αμαρτήσει εις το αδερφό σου, είπε για και έλεξον αυτόν μεταξύ σου και αυτού μόνο. Εάν σου αποκούσει, εάν σου ακούσει, εκδέκτωσης των αδελφών σου. Αν δεν μη ακούσει, παράδευε μετά σου έτσι ένα ειδί. Είναι επί στόματος δύο μαρτυρών, οι τρίο στρατοί πάντα ρήμα. Εάν δεν παρακούσει αυτόν, είπε την εκκλησία. Εάν δεν και τις εκκλησίες παρακούσει, έσκωσε ως θέρω έθνικος και ουτελώνης. Αμήν λέω ημίν, ως εάν πλήσετε έπισε γης, έστε δεδεμένα εν τον ουρανό και ως εάν πλήσετε έπι της γης, έστε δεδεμένα εν τον ουρανό. Πάλι να μην λέω ημίν, ότι αν δύο ημών συμφωνήσουσιν έπι της γης, περί παντός πράγματος, που αν ετήσονται γεννήσετε αυτής παρά του πατρός μου, του εν ουρανής. Ού γάρ εις οι δύο οι τρεις συνεγμένες εις το εμόν το όνομα εκεί την μη ενέσσον αυτόν. The reading is from the Gospel according to St. Matthew. The Lord said, see that you do not despise one of these little ones, for I tell you that in heaven their angels always behold the face of my Father, who is in heaven.
For the Son of Man came to save the lost. What do you think if a man has 100 sheep, and one of them has gone astray, does he not leave the 99 on the hill and go in search of the little one that went astray? And if he finds it, truly I say to you, he rejoices over it more than over the 99 that never went astray. So it is not the will of your Father who is in heaven that the one of these little ones should perish. If your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. If he listens to you, you have gained your brother. But if he does not listen, take one or two others along with you, that every word may be confirmed by the evidence of two or three witnesses. If he refuses to listen to them, tell it to the church. And if he refuses to listen even to the church, let him be to you as a Gentile and a tax collector. Truly I say to you, whatever you bind on earth shall be bound in heaven. Whatever you lose on earth shall be loosed in heaven. Again I say to you, if two of you agree on earth about anything they ask, it will be done for them by my Father in heaven. For where two or three are gathered in my name, there I am in the midst of them. Folks seek it. Folks seek. Oh, for the sake of the child, those who bound them, they be at home, and he said, Oxen, not them, amen. Go, Patrick, and to your head, by the oxen, and the ink, Jesus somos con el honor. Yeah.
Τον τιμά στου ανθρώπου και για τη μεγάλη συγκρία του παρελθόντα και των χρονών, και σαρκωθέντα η πνεύμα του Αγίου και Μαρία του Παρθένου και νοθοποίησαντα. Σταρκωθέντα τα υπερήμονα υπό την πυλά του και παθώντα και τα θέντα, και να στάντα τρίτη μέρα καρτογραφά και ανεφθόντα στου ουρανού, και κατεζόμενο δεξιό του πατρό και πάλι ενερχόμενο μεταδόξη, κρίνε ζώντα και νεκρού τη βασιλεία του και του τέλου. Ει το πνεύμα το Άγιο, το Κύριο, το Σοκιό, το εκ του πατρό εκπορευόμενο, το συμπατρί και ιό εξοσκιούμενο, και συνδοξαζόμενο το ραγίσαν διά των προκτών. Τη μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, το μόνο μέρο τη Μαϊσάπη Συναμαρτιών, του Θεπανάστα Συνεχών και τη ζωή του μέλλον του Ρωσιαρού μα. Στον εν καλός, στον εν μεταφόβου, πρόσφαμεν την Αγία Αναφόρων, εν ειρήνη προσταρή. Worship, not the shed of blood. We ask, pray, and entreat.
Send down your Holy Spirit upon us and upon the gifts you're presenting. And make this bread for the body of your Christ. Amen. And that which is this cup, precious blood of your Christ. Amen. Changing them by your Holy Spirit. Amen. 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 Thank you.
μας δέσποτα, με τα παρησίες ανακρύπως, τον μάνε γεννήστε σε πνε πρόνιον τον Πατέρα και λέγει. Πάτερ ημών, ο μεγής σου ανείς, αγιασίτω τον αμάς, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω την αμάς, ως εν ουρανώ και την ψυχής, τον άρτον ημών των επίουσιων, δώσει την σύνορο, και άφεση μην τα οφείλματα ημών, ως και εμείς αφίεμε τους οφέτες ημών. Και μην είσαι εμείς εις μας τους πειρασμών, αλλά είσαι εμάς από τον ημών. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit, now and forever, and through the ages of ages. Save me, as you are the one who loves mankind.
Masterful of mankind, Lord Jesus Christ, my God, let not those holy gifts to be my judgment because I'm unworthy, but rather for the purification and sanctification of both soul and body in the pledge of the life and kingdom to come. It is good for me to be with the God and to place in Him the hope of my salvation. O Son of God, receive me today as a partaker of your mystical supper, for I will not speak of the mystery to your enemies, nor I will give you a kiss as in Judas, but like the thief I confess to you, remember me, Lord, in your kingdom. Δέσπο με φιλάνθρωπο και κρίσιμο στο αθώο, τη κρίμα μου γέννη του Άγια Τάφη και του Ανάξιου Νίμου, αλλά εσκάθασε και για να ψυχήσουμε τη σώματα τη αρεγόνα του Μονού τη Βίση Βασιλεία. Επειδή το προσφοράσε το Θεό καθόλου στην κρίση, ήταν το κυρίω την ελπίδα του Σεβρίου. Του δείχνου σου του μυστικού συγκρονία Θεού και των ονόμων παράλληλα, ο μήγα τη εκκλήση του μυστήριου Νίκο φίλη μα υπό σου κατά προϊόντα, παρουσιαστή ο μορφό συγκρίση την κρίση του Ανάξιου Νίμου τη Βασιλεία σου. For those who are coming to receive communion, as they come one at a time, the communion cloth will be held underneath your chin, as they should don't wipe your mouth with the communion cloth. I'll have a mask on. You'll remove your mask when you come forward and receive. Jesus, for the Lord. Amen.
Let us depart in peace. Let us pray to the Lord. Lord, bless those who praise you, sanctify those who put their trust in you, save your people, bless your inheritance, protect the whole body of your church. Sanctify those who love the beauty of your house. Glorify them in return by your divine power. Do not forsake us, but place our hope in you. Grant peace to your world, to your churches, to the clergy, to those in public service, the armed forces, and to all your people. For every good and perfect gift is from above, coming from you, the Father of lights. To you we give glory, thanksgiving, and worship. To the Father, and the Son, and the Holy Spirit, now and forever, and unto the ages of ages. Amen. Through the Holy Spirit, bishops can
ordained candidates to the priesthood. Through the Spirit, sins are forgiven. The Holy Spirit completes the church. It reveals the truth of everything. Today, the Lord tells us that if our brother sins against us, go and tell him alone. If he doesn't listen, bring someone with you as a witness. If that person doesn't believe the person, take another person. And finally, if that doesn't work, bring him to the church. If that doesn't work, you wash your hands. But we shouldn't do that. We shouldn't wash our hands. Like Christ said, go out, look for the one lost sheep that is left. Bring him back. He'll be the happiest person. And that's what we should do, is look for the lost sheep that has strayed. For 2 months, 2.5 months, it was Panagiotti, myself, my altar server, then the internet. That was the ministry of the church. Now that the church is slowly opening, it's all our responsibility is to look for the lost sheep and to bring them back to the church. Because with the church embraces you. The Blackadetta, as we see here in the Bible, has her arms stretched open. It's an embrace of love. She contained the uncontainable. The church should be, you know, not a building of mortar and brick, but a place of spiritual healing, renewal, and comfort for each and every one of us. So as we begin a new chapter in the church life of welcoming parishioners back slowly to the church, I'm delighted that I can talk to a real people. So again, welcome home, and may the feast of the Holy Spirit bless and guide each and every one of you. Amen.